Ανακαλύψτε τον κόσμο σας. Παγκοσμίως η κορυφαία έκθεση στο Düsseldorf της Γερμανίας για αυτοκινούμενα και τροχόσπιτα και κάμπινγκ. Η νούμερο 1 έκθεση Caravan Salon Düsseldorf, ακόμα μεγαλύτερο φέτος. Το 2014 το εκθεσιακό χώρο προσθέθηκε ένα ακόμα κτίριο. Έτσι φέτος επεκτάθη στα 190.000 τετραγωνικά μέτρα. Η εμπειρία τόσο ετών έδειξε το ότι πολλές μεγάλες εταιρείες εμπιστεύονται τη νούμερο 1 διεθνή έκθεση Caravan Salon στο Düsseldorf. Παρόν όλες οι μεγάλες εταιρείες εμπορικών σημάτων, καθώς και τάσεις για παγκόσμιες πρεμιέρες, προϊόντα στις 9 αίθουσες της έκθεσης. Περίπου 580 διεθνείς εκθέτες και πάνω από 1900 ψυχαγωγικών μέσων θα δούμε, όπως από κλασικά αυτοκινούμενα έως υψηλής τεχνολογίας, σε όλη τη διαδρομή μας στα κτίρια της έκθεσης με high-tech τεχνολογία και αρκετή πολυτέλεια. Ευρύτατο προγράμματα εξαρτημάτων για το τροχόσπιτο ή το αυτοκινούμενο ή την εξοχή ή τις διακοπές ή το κάμπινγκ ή τις οργανωμένες εκδρομές. Τα καλύτερα κάμπινγκ, πολλούς προορισμούς για διακοπές στο βουνό, σε ποτάμια, σε μέρη με πολιτιστικό ιστορικό ενδιαφέρον με το αυτοκινούμενο ή το τροχόσπιτό μας. Η minivan σε τοποθεσίες της Ευρώπης και όχι μόνο. Οι εταιρείες με την πολυετή πείρα είναι σε θέση να εξυπηρετήσουν και τον πιο απαιτητικό πελάτη, όπως κινηματογραφιστές, επιστήμονες, τουρίστες, businessman, αλλά και συνταξιούχους. Από ένα μικρό minivan έως ένα μεγάλο φορτηγό ή λεωφορείο, αυτοκινούμενο, 4x4, καθώς επίσης και κατόχων αυτοκινήτων King Cup. Οι οικογενειάρχες που θα επισκεφτούν την έκθεση το 2014 στις 9 αίθουσες στο Caravan Salon του Düsseldorf από τις 31 Αυγούστου το 2014 έως τις 7 Σεπτεμβρίου θα δουν, θα ρωτήσουν και θα ενημερωθούν και θα λυθούν όλες τους οι απορίες.
Ραντεβού του χρόνου στο τέλος του Αυγούστου.